Στην τηλεόραση δεν κάνουμε ποτέ γκάφες. Τρία, δύο, ένα, πάμε! Το πιο λαμπρό αστέρι του ελληνικού ποδοσφαίρου, ο Σάκης Πορτοκαλίδης, συναντήθηκε σήμερα με τους εκπροσώπους της οργάνωσης κατά της βίας στα γήπεδα. Σάκη, πες μας, πώς πήγε η συνάντηση? Καλησπέρα σας. Όλοι εμείς οι ποδοσφαιριστές, εκτός από τον αθλητισμό, θέλουμε να κάνουμε και μια προσπάθεια για να βοηθήσουμε. Τι όμορφος άντρας. Έχει κάτι. Όχι και κάτι, πολύ έχει. Και πού να τον δεις στο γήπεδο? Πετάει. Και εσύ, είμαι σίγουρη. Πού να πηγαίνει άραγε τα βράδια? Πάντως όχι στο κρεβάτι μου. Ακόμα. Είσαι στιγμοκόλλημψη. Με ποδοσφαιριστή έχω πάει. Ναι, αλλά ήταν γάμα εθνική. Ωραία, θυμάσαι πώς τον λέγανε? Συγγνώμη, Εθνά. Αυτός έχει καθυστερήσει πολύ και πρέπει να κόψουμε τη σύνδεση. Καλά, γιατί δεν το λες νωρίτερα? Που έχουν κολλήσει τα μάτια μου επάνω του. Πάντως για ποδοσφαιριστής δεν τα λέει κι άσχημα. Καλά, τι έχετε πάθει όλες με την αδερφούλα? Ο κομπλεξικός που είσαι. Καλά ρε παιδιά, αυτός φαίνεται από μακριά. Το ρουφάει το καναλώνει. Πόσο χρόνο έχουμε? Είμαστε οριακά για το επόμενο ρεπορτάζ. Ωραία, τι πρέπει να περάσουμε στο επόμενο ρεπορτάζ. Ναι, Σάκη, σε ευχαριστούμε, αλλά... Απλά να μην ξεχάσω να ευχαριστήσω όλους όσους συμμετείχαν στην Επιτροπή. Να σου πω, λες να έχει δίκιο ο Μανός. Ο Σαδευτάνη Αλεπού. Μίλησε και η γάμα εθνική. Δεν είμαστε σίγουροι γι' αυτό. Τελείωνε, Ορέστη. Σάκη, σε ευχαριστούμε, αλλά πρέπει να σταματήσεις. σταματήσεις. Να προσθέσω ότι η κατάσταση... Λες να είναι εκεί. Αποκλείεται. Με αυτόν ξαπλώνει στο κρεβάτι την Παρασκευή και τη Δευτέρα σου λέει θέλει κι άλλο. Αδερφή. Αθηνά, τι να κάνω? Άντε, πες τα παιδάκια μου, πες να τελειώνουμε. Ορέστη, κόφτος. Έχουμε καβαλήσει το χρόνο για το επόμενο ρεπορτάζ. Σκάσε πια. Ό,τι και να είναι πάντως είναι